Όπα, έφυγα από το πλάνο. Συγγνώμη, Χρήστο. Και καλησπερίζω τον κύριο Σαράντη Γκαβάκη. Γεια σας, κύριε Γκαβάκη. Συλλέκτης. Πώς? Γαδάκη. Γαβάκη, γάμα αλφαβήτα. Γαβάκη. Την κυρία Λαρίσα Τριανταφύλοβα, τη σύζυγο. Γεια σας. Και το γνωστό και αγαπημένο Γιώργο Πανουδάκη. Γεια σου, Γιώργο. Έπαιζες μικρός με Playmobil? Η χαρά του παιδιού είναι, γι' αυτό με φώναξε. Η χαρά του παιδιού, το κατάλαβα. Εννοείται ότι έπαιζα. Έπαιζες, Λοιπόν, κύριε Γκαβάκη, μας έχετε καταπλήξει όλους. Απίστευτη συλλογή με Playmobil, τα οποία τα έχετε τροποποιήσει όλα μα όλα. Θέλετε να μας πείτε τι είναι όλα αυτά? Καταρχήν, πόσα χρόνια ετοιμάζετε όλη αυτή τη συλλογή, πόσα χρόνια σας έχει πάρει? Η τροποποίηση μου πήρε μόνο 1 χρόνο, λιγότερο από χρόνο. Ναι. Αλλά δουλεύαμε κάπως εντατικά, γιατί εργαζόμαστε λίγο. Ναι. Και βρήκαμε ευκαιρία. Δεν είναι η δουλειά σας, δεν έχετε καμία σχέση με αυτό. Όχι, τι δουλειά κάνετε, αν επιτρέπετε? Σερβιτόρος. Εσείς? Μαζί. Και εσείς? Σερβιτόρος. Εσείς έχετε την ιδέα, την υλοποιείτε, συγγνώμη, την φτιάχνετε στο κομπιούτερ, την πατεντάρετε. Και η κυρία Λαρίσα από εκεί κάνει τη διαδικασία όλη, την πρακτική, τη χειροποίητη. Να πάρω ένα. Εδώ, περιμένετε, να πάρω αυτή τη φιγουρίτσα. Αυτός είναι ο νικητάρας. Αυτό είναι αποκλειστικά από Playmobil Parts. Δεν το φτιάχνουμε εμείς. Εμείς το συνθέτουμε. Το συνθέτετε. Ο νικηταράς, φίλες και φίλοι, εδώ. Εδώ του πρόσθεσα μόνο το τουρμπάνι, να το πω έτσι κάπως. Ναι. Όπως ακριβώς στη φωτογραφία. Κοιτάξτε τώρα, απίστευτη φιγούρα. Καραϊσκάκης. Κολοκοτρώνης, συγγνώμη. Κολοκοτρώνης. Φέρτε και το Καραϊσκάκι, μου το είπατε και πριν. Όχι, λοιπόν, εδώ είμαστε. Το έχετε αποτυπώσει με απίστευτη ακρίβεια, έτσι. Να καταλάβω λοιπόν τώρα. Και αυτόν και αυτόν. Τι κάνατε μες στο κομπιούτερ? Εδώ τίποτα. Σε αυτό δουλέψαμε στο κομπιούτερ. Για δείξτε. Σε αυτό. Αφήστε κιόλας, μην σας κάνω και καμιά ζημιά. Αυτός ποιος είναι? Γενίτσαρος. Γενίτσαρος. Μου είπατε ότι σας πήρε αυτό εδώ το καπέλο. Η ιδέα να το βρω πώς να γίνει 14 χρόνια. Γιατί σας ζόρισε τόσο πολύ? Γιατί έπρεπε να είναι πιστά ιστορικό, να είναι σωστά και ταυτόχρονα να είναι και κάτι που να μπαίνει στο κεφάλι του, να χωράει, να μην πέφτει, να μην εξέχει και να είναι και όμορφο. Και η κυρία Λαρίσα, τι έχετε βάλει, πώς το φτιάξατε αυτό το καπέλο? Πήραμε το πλαστικό. Ναι. Είναι λίγο σχέδιο ραπτικής. Σχέδιο ραπτικής. Ράψατε αυτό, το βάλατε, φτιάξατε και το πλαστικό. Βρήκαμε αυτή την κορδέλα κάτω στο μοναστηράκι και το περάσαμε γύρω-γύρω. Φοβερό. Γιατί έτσι έχουν, αυτό λέγεται ζάρκολα, οι Τούρκοι. Ναι. Και του βάλαμε και αυτά στα χέρια. Ναι, αυτός δεν έχει, ένας άλλος. Με έχετε εντυπωσιάσει, έχω να σας πω. Του το πήρε ένας άλλος. Του το πήρε ένας άλλος. Το φόραγε αυτό και το πήρε ο άλλος. Σωστό. Για δείξτε μου κι άλλα. Ας πούμε τον Παπαφλέσα. Ναι. Αυτός έγινε με πρότυπο Δημήτρη Παπαμιχαήλ εντελώς. Κοιτάξτε λοιπόν, Δημήτρης Παπαμιχαήλ, ο συγχωρεμένος Παπαφλέσας σε φιγουρίτσα. Εδώ λοιπόν τι βάλατε τώρα? Ίδιος είναι, λέει ο σκηνοθέτης μας. Σχεδίασα στον υπολογιστή εγώ το φόρεμα. Λίγο πιο αδύνατος. Ναι. Το φόρεμα του παπά, ναι, ήταν στα light. Ναι. Λοιπόν, το φόρεμα του παπά και από εκεί και πέρα. Και αυτό το πλαστικό τι είναι, τι υλικό είναι αυτό? Πλαστικοποιημένο, τίποτα. Πλαστικοποιημένο το χαρτί. Πλαστικοποιείτε το χαρτί και βάζετε εδώ και τα συρίτια. Ναι, να σας δώσω ο απλός παπάς. Έχετε και απλό παπά. Όπα, μας έφυγε η τιάρα εδώ, το καπέλο. Πάμε λοιπόν. Τώρα, συγγνώμη, αυτό το καπέλο δεν το είχε η εταιρεία. Όχι, αυτό είναι κουβά στο Playmobil. Κουβαδάκι που το σκέφτηκα για να φτιάξω παπά. Και του βάλατε τσόχα από πάνω. Και κάνατε τον κουβά. Κοιτάξτε ρε παιδιά, ιστορία. Απίστευτο, είναι άμα θέλεις. Άμα θέλεις. Για δείξτε μας κι άλλα. Αυτός ήταν ο πρώτος Έλληνας που έφτιαξε το 2006. Είναι η πρώτη φιγούρα ιστορικής αξίας. Το 2006 λοιπόν, νίκη θάνατος, ήταν η επιτάς, εδώ ο Έλληνας. Όλα αυτά είναι parts Playmobil, δεν έγινε σχεδιασμός. Ναι, το καταλαβαίνω. Από διάφορα. Φέσια, ξέρω εγώ. Η φούστα είναι από κοπέλα. Το φέσι είναι από πειρατή. Το γυλαίκο από τσιγκάνο. Το κορμί από πειρατή. Καταρχήν να πούμε τι θέματα έχουμε εδώ. Μάλιστα, βεβαίως. Αυτά τα στημένα τι είναι, για να πούμε. Εδώ έχουμε Έλληνας του 1821. Η από εδώ πλευρά. Η από εδώ πλευρά, οι οπλαρχηγοί τους, όσο γίνεται πιο πιστοί με βάση τις εικόνες που έχουμε. Δηλαδή αυτός είναι ο Πετρόμπης Μαυρομιχάλης. Όλες οι εικόνες συμφωνούν ότι ήταν έτσι. Επειδή προσφάτως είχαμε και την εθνική επέτειο, δείτε Πετρόμπη Μαυρομιχάλη, φίλες και φίλοι. Με την κουμπούρα. Πριν φαντάζομαι τη δολοφονία του Καποδίστρια. Ναι, πριν. Λοιπόν, Πετρόμπης Μαυρομιχάλης εδώ. Λατρεύετε την ιστορία ή μου φαίνεται? Πολύ, τη λατρεύω πολύ. Ναι. Άρα κινείστε στο τι θα κάνετε με τις φιγούρες ανάλογα με το τι διαβάζετε. Ακριβώς. Πού είστε τώρα? Αυτή την εποχή είμαι εποχή Μεσαίωνα. Μεσαίωνα, άρα ετοιμάζετε Μεσαίωνα. Έκανα μια παρένθεση για τους Έλληνες. Κατάλαβα. Ξαναπώ Μεσαίωνα. Εδώ είναι ο Ηλίας Μαυρομιχάλης, μία από τις πιο ευγενικές μορφές της Επανάστασης. Μαυρομιχάλης, φίλες και φίλοι. Δείτε, Έλληνες της Επανάστασης, όπου άκουσα προσφάτως
Κύριε Γαβάκη, από την εκπομπή του Βήματος με τον Δημήτρη τον Καμπουράκη, αν έχετε ακούσει μια σταγόνα ιστορίας, πώς βρέθηκαν οι φιγούρες, οι εικόνες των οπλαρχηγών του 21 από ένα Γερμανό μέσω του Γίζη του ζωγράφου. Έχουμε τις εικόνες αυτές που είχαμε στα σχολιά μας κάδρα. Έτσι ξέρετε και εσείς τις εικόνες όλες αυτές για να τις φτιάξετε. Ευτυχώς που κάποιος. Ευτυχώς. Λοιπόν, τι άλλο. Αλίπασας. Να και ο Αλίπασας. Εδώ έπεσε πολύ Εδώ δουλειά. κουβαδάκι και αυτό για το. Αυτό δεν είναι κουβαδάκι, είναι καπέλο χειρουργού Playmobil, το οποίο το ντύσαμε. Με τα χρυσά εδώ. Η κυρία Λαρίσα. Κυρία Λαρίσα, πόση ώρα σας παίρνει για την κάθε φιγουρίτσα? Εντάξει, εξαρτάται από τη φιγούρα. Μισή ώρα και κάτι παραπάνω. Μόνο μισή ώρα. Πιάνουν πολύ τα χέρια σας. Εργοστάσιο. Το έχετε κάνει εργοστάσιο. Και ό,τι πει ο σύζυγος από εδώ, ακολουθείτε εσείς. Έχει πολύ ωραίες ιδέες και μαθαίνω και την ιστορία μαζί του. Συγγνώμη, από πού είστε, αν επιτρέπετε? Είμαι από τη Ρωσία. Θα πιάσετε ρωσική ιστορία, κύριε Γαβάκη? Έχω φτιάξει κοζάκους. Έχετε φτιάξει κοζάκους. Εδώ βάλατε και το πετραχύλι. Κομπολόι, σωστά. Για πάμε παρακάτω, μας έχετε εντυπωσιάσει, το βλέπετε. Ο Γενίτσαρος τον είδατε, μανιάτες εδώ. Κάνα ποδοσφαιριστής, τι φτιάχνετε που είναι αθλητικός συντάκτης από εκεί? Όχι, το μανιάτι το ποδοσφαιριστή. Γιατί υπάρχει και μανιάτι στον Α, δεν το Ολυμπιακό. ξέρω αυτό. Δείτε, μανιάτες, φίλοι μας από τη Μάνη. Δέσποινα Κισκύρα, ορίστε, κοίτα το μανιάτι. Ορίστε, είστε κι εσείς μανιάτης, άρα υπάρχει ενδιαφέρον. Μην υπάρχει. Καταλαβαίνω. Να, Από την από εδώ πλευρά τι είναι? από εδώ, Σταυροφόροι, τι από είναι εδώ και αυτό? πέρα αρχίζουμε με Σταυροφόρους, Ιωαννίτες, Σκοτσέζους. Αυτός είναι ο Σκοτσέζος της Playmobil. Ωραία. Ο Σκοτσέζος λοιπόν και ο Αυτός είναι ο δικός δικός ο μου. Σκοτσέζος. Λογικά χωρίς τσέπες είναι ο Braveheart λοιπόν. Λογικά χωρίς τσέπες. Πώς τον λέγανε τον ηθοποιό στο Braveheart? Mel Gibson. Ο Mel Gibson. Δείτε λοιπόν το Mel Gibson σε φιγουρίτσα, αυτοπροσώπος. Και να η κυρία που ήταν μαζί, η Γαλλίδα που... Α, ο δεσμός. Να και ο δεσμός του Mel Gibson. Εδώ είναι. Μια χαρά. Και από εδώ και εκεί, πέρα λοιπόν, περνάμε πια σε προσωπικότητες κατά που μου αρέσουν, ας πούμε, οι Ιωαννίτες, οι πότες της Ρόδου. Δείτε και οι πότες. Θα πάτε και σε ναΐτες οι πότες, Ροδόσταυρους και τέτοια έχετε? Ναι, βέβαια. Α, σας αρέσει και αυτό το κομμάτι. Ελσίντ. Όπως με βάση τα πρότυπα του Τσάρλτον Ίστον στην ταινία. Ναι, λογικό. Πάρτε και Τσάρλτον Ίστον εδώ. Να ρωτήσω κάτι, στις μέρες μας θα φτάσετε? Όχι, δεν φτάνω τόσο. Δεν θέλετε. Ούτε πρώτους παγκόσμιους. Δεν θα κάνετε δηλαδή. Ούτε δεύτερους. Δεν θέλετε. Στις τωρινές μέρες μας. Όχι, δεν με απασχολούν. Κανένα Σαμαρά, κανένα Βενιζέλο δεν θέλετε. Δεν ασχολούμαι με τέτοια πράγματα καθόλου. Δεν τα αγγίζω. Δεν αγγίζω. Αγαπάω την ιστορία. Αυτά είναι επίκαιρα. Άρα τα εγγόνια σας που θα έχουν γίνει ιστορία τότε μπορεί και να κάνουν. Αυτοί είναι φιγούρες από μόνοι τους έτσι κι αλλιώς δεν χρειάζεται να τους κάνετε. Έχουν από μόνοι τους το ενδιαφέρον τους. Είναι κάποιο που ξεχωρίζετε και είναι το πολύ αγαπημένο σας ή είναι όλα Όχι, υπάρχει. λατρεμένα? Αυτό ήταν ο άγριος Μπιλ Χίκοκ. Ήταν η αγαπημένη μου φιγούρα. Τι είναι αυτός, για βοηθήστε με. Ήταν τυχοδιώκτης, κυνηγός, χαρτοπαίκτης στην Άγρια Δύση και τον σκότωσε. Όλα τα καλά δηλαδή έχει. Ναι. Όπου εδώ εσείς τη βάλατε δηλαδή. Τίποτα, ήταν έτσι. Απλά τα έκανα εγώ, διάλεξα τα στοιχεία. Πού τα έχετε όλα αυτά απλωμένα, δηλαδή στο σπίτι σας είναι σε κουτιά ή έχετε κάποιες βιτρίνες, τι έχετε? Έχω την τύχη αυτή τη στιγμή να υπάρχει ένα περισσευμένο δωμάτιο, μπορώ και στείνω. Και υπάρχει και μια κουζίνα η οποία δεν λειτουργεί σαν κουζίνα και εκεί έχω τις φιγούρες. Μαγειρεύετε τις φιγούρες. Εγώ δεν μαγειρεύω τίποτα, όλα τα χέρια εδώ είναι. Κύριε Λαρίσα, ποιος τη χάρισε? Δεν έχω ξαναδεί σύζυγο με τέτοια εξύψωση στη γυναίκα του. Μπράβο σας. Αυτό είναι αλήθεια. Εγώ δεν κάνω τίποτα. Μπράβο. Τα σκέφτομαι. Έχει ωραίες ιδέες. Σας έρχεται στον ύπνο σας, πότε τα έχετε όλα αυτά? Όχι, το είχα χρόνια. Εγώ αγαπάω την ιστορία, δηλαδή. Ναι. Αυτή τη φιγουρίτσα εδώ, με αυτό. Το έχετε καμάρει κάπου να εκτεθούν όλα αυτά? Ναι, βέβαια. Έχετε κάνει προσπάθειες? Δεν τα κατάφερα κάπου. Δηλαδή, εντάξει, χτύπησα κάποιες πόρτες, ας πούμε, σε καθαρά, σε στρατιωτικά περιοδικά κλπ. Ναι. Εντάξει, δεν νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο. Καταρχήν τα πιτσιρικάκια που μέσω του παιχνιδιού μαθαίνουν. Μα ήδη είχα τηλέφωνα χτες και από σχολεία, από τέτοια, κάπου να μπορούν να τα δουν. Μαμάδες που μου λένε θέλουμε τέτοια. Ακριβώς. Θέλουμε τέτοια Αυτό το μαλλί περμανάντε εδώ. Αυτό είναι από μπασκετμπολίστας. Και αυτός ο τύπος είναι Βυζαντινός, είναι ο Νικηφόρος Ουρανός που νίκησε στη μάχη στο κλειδί. Ορίστε. Στο κλειδί πάνω με τους Βούλγαρους. Νομίζω τον πήγατε στον Τρίφωνα Σαμαρά και Τι τον λέτε τώρα? Τώρα θα πάμε. Αν σας ζητούσαν να πουλήσετε κάποια, μαμάδες που είπατε, θα τα πουλούσατε? Εντάξει, φτιάχνω κάποια να πουλήσω, μόνο αν μου ζητάνε, όμως δεν τα εκθέτω κάπου, ούτε βγαίνω. Αν σας πει κάποιος, λέει, θέλω για τα παιδιά μου αυτό να κάνω μια αναπαράσταση και θα τα πουλούσατε δηλαδή? Και Έλληνες δεν μπορώ να φτιάχνω, θα φτιάξω. Από τα δικά μου δεν δίνω τίποτα. Ναι, δεν δίνετε τίποτα. Κληρονομιά στους απογόνους. Σε αυτή τη ζωή με τίποτα. Την Ειρήνα ποια θέλουμε, την Ειρήνα. Την Ειρήνα για το... Ναι, θα την κάνετε που τι θέλει ο Σπανουδάκης, την ξέρετε την Ειρήνα? Την Ειρήνα Σάικ.
Τι είναι, δεν την ξέρω. Καλονί της σύγχρονης ιστορίας. Όχι, σύγχρονο. Το μοντέλ είναι το μοντέλο που είναι μαζί με τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Υπάρχουν παλιοχαρακτήρες, κύριε Αυτά Γαβάκη. τα σχόλια θα τα κάνω όταν θα έρθω χωρίς τη γυναίκα. Πολύ ωραία. Αυτή τη στιγμή δεν γνώριζω τι μου λένε. Να σας δείξω κάτι. Δείξτε μας, γιατί πάμε σε διάλειμμα. Αυτό είναι το πολυβόλο Gatling. Ναι. Το πρώτο ελληνικό πολυβόλο Gatling που βγήκε στην Ελλάδα. Δεν είναι όλα όχι προς τα Playmobil. Ναι. Όχι προς τα σένα, προς τα Και εκεί. το έφτιαξε η Λαρίζα. Το σημείο είναι ότι το έφτιαξε έτσι, ώστε γυρίζουν οι κάνες. Κύριε Λαρίσα, Φέραμε το άλλο που φέρατε δεν το άλλο, δεν πειράζει. Φέραμε το πρωτότυπο, δεν πειράζει. Ζείτε όλη την ελληνική ιστορία. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. καλά. Καλή Ευχαριστώ πάρα συνέχεια. πολύ. Να είστε καλά κι εσείς. Φίλες και φίλοι, ένα ακόμη διαφημιστικό διάλειμμα. Πολύ ωραίο θέμα. Σήμερα για όλα τα θέματα λέω πολύ ωραίο θέμα. Μόνη μου τα βγάζω, μόνη μου τα λέω. Εύχομαι να αρέσουν και σε εσάς. Μήμη Κενό 54%. Στέλνετε και τα μηνύματά σας εδώ στον υπολογιστή. Μπαίνετε και στην κλήρωση για 1.000 ευρώ. Ξέρετε πώς είναι το σύστημα. Γρήγορα διαφημίσεις και επιστρέφουμε.